Αυτό είναι το πρόβλημά μας σήμερα, ο γάμος των ομοφυλοφίλων και η υιοθεσία των παιδιών. Δεν βλέπετε τα άλλα προβλήματα που υπάρχουν? Ελύθησαν όλα τα προβλήματα που ταλανίζουν τον κόσμο ή θέλουμε να ρίξουμε στάχτη στα μάτια, ως γίνεται κάθε φορά, για να περνάμε άλλα προβλήματα και άλλα νομοθετήματα και να ασχολείται ο κόσμος με αυτά? Βεβαίως αυτό είναι, όπως έχω πει και άλλη φορά, το τραγικότερο, το τρομερότερο, το βδελιρότερο νομοσχέδιο το οποίο νομοθετείται πλέον και εισάγεται προς ψήφιση. Εμείς παρακαλούμε το Θεό να τους φωτίσει να μην το κάνουν, αν και θα το κάνουν. Μυαλό δεν αλλάζουν. Γιατί με το ζόρι θέλουν να νομοθετήσουν ερήμην του Θεού και ερήμην του λαού. Ελάτε να κάνουμε ένα γκάλο. Ποιος από εσάς συμφωνεί με αυτό? Να σηκώσει το χέρι του τώρα. Υπάρχει Έλληνας ο οποίος με συνείδηση ευθύνης να θέλει να ψηφιστεί ένα τέτοιο νομοσχέδιο? Υπάρχει Έλληνας? Θα πέσει φωτιά από τον ουρανό να μας κάψει, έλεγα και χθες, η οργή του Θεού. Διαβάστε την ιστορία των Σοδόμων και Γομόρων. Θα μου πείτε, μα γίνονται αυτά, ο Θεός είναι αγάπη. Πλέον να σταματήσουμε τις αγαπολογίες συνέχεια, αγάπη εκείνο, αγάπη το άλλο. Μα ποιος πατέρας αφήνει το παιδί του να πέσει στη φωτιά που πάει να παίξει για να καεί, ή στη θάλασσα να πνιγεί, ή στο βράχο για να γκρεμιστεί, και δεν είναι αυστηρός μαζί του για να το πιάσει και να το σώσει? Βεβαίως ο Θεός μας αγαπάει και δεν θέλει άλλο να τραβήξει, πιστεύομεν, αυτό το κακό. Θα μου πείτε, τα είπες αυτά, εμείς τα ξέρουμε. Ναι, τα γνωρίζετε, το ξέρω και συμφωνείτε, και αυτό το ξέρω. Αλλά πρέπει όλοι να αντιδράμε, όχι μόνο σε αυτό, αλλά και σε άλλα νομοθετήματα, τα οποία είναι αντίθετα με τον νόμο του Θεού. Τα λέμε, τα ακούνε και άλλοι. Να, εδώ είναι και η τηλεόραση, ο Λίχνος. Ξέρετε πόσοι τα ακούνε? Χιλιάδες, εκατομμύρια σε όλον τον κόσμο. Τουλάχιστον κάποια στιγμή να ξυπνήσουμε και να δούμε τι γίνεται γύρω μας, τι γίνεται στη χώρα μας. Όλα κατελήθησαν, όλα κατεστράφησαν. Θα αφήσουμε λοιπόν ό,τι απέμεινε να καταστραφεί και στην συνέχεια? Χρόνια πολλά και ευλογημένα.